Ξέρω η Μαντίσα. Θες, bro. Όχι, μπρο. Ξέρω τι έχει γίνει στο παρελθόν. Απλά επειδή είναι ένα κορίτσι, σαν άντρας, βγες πρώτα και πες κάτι. Να το λύσουμε όλοι εδώ. Αυτό που λες είναι πολύ σεξιστικό, δεν ισχύει. Δεν είναι, ρε παιδί. Είναι. Τι άντρας και κορίτσι. Περίμενε. κοινωνία Γιατί είναι τώρα εντάξει νιώθω σαν τα. Επειδή έχεις νεύρα με τη Μαντίσα. Όχι, δεν έχω νεύρα με τη Μαντίσα. Μπρο. Και άμα θες πρόβλημα με μένα, θα σου δώσω ένα τρομερό πρόβλημα. Άκουσέ με, θα σου δώσω κι εγώ πρόβλημα με μένα. Θες. Οκ, θα σου δώσω κι εγώ. Οπότε μην με απειλείς. Εμένα μην με απειλείς. Θέλεις όντως. Μην με απειλείς εμένα. Εμένα γιατί μου μιλάς έτσι. Δεν σου μιλάω καθόλου. Τι σχέση έχω εγώ Ούτε με τη που ζήσατε εσείς 2 εβδομάδες. Σου λέω κάτι εγώ πάρα που πολύ κάθομαι απλό. εδώ. Γιατί μου κοιτάς έτσι, μπρο. Δεν σε κοιτάω Όταν καθόλου έτσι. κάνεις εσύ. Τι έκανα εγώ. Δεν σου λέω τίποτα Τι τέτοιο. έκανα. Το νιώθεις μόνος. Είπες έχω. Έχει σχέση με αυτό. Πώς έχω Γιατί σχέση. μπήκες εχθές στη μέση και μας έκραζες ότι πήγαμε 6 προς 1. Σας έκραξα ρε και επειδή μπροστά στη τηλεόραση 6 βία να κάνετε φάση μπροστά στην άλλη ομάδα. Δεν λέω ότι φταίτε εσείς και η Μαντίσα φταίει που βγήκε και τα είπε αυτά. Μου έκανε μια επίθεση ο Τζίο. Τι πέτρα είναι αυτή. Δεν είναι, 3-3 το σκορ, συνεχίζουμε με Τζίο Καραντώνη και Μάνο Μαλιαρό. Έτοιμοι! Έφυγαν 2 παίκτες. Είναι το μισμάτς εδώ προφανώς με τον Μάνο, ο οποίος έχει τα καλύτερα ποσοστά. Ο Τζίο θέλει να μπει να δοκιμάσει και το πόδι του και την πίστα. Μια πίστα στην οποία λογικά μπορεί να αντεπεξέλθει. Ο Μάνος ήδη ανεβάζει ταχύτητα, αφήνει τον αντίπαλο του πίσω. Φυσικά έχουμε έναν τελικό στόχο, ο οποίος μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω. Ο Τζίο εκεί παιδεύεται στη σκαλωσιά. Περνάει σιγά σιγά. Θα τα καταφέρει. Θα φτάσει ο Μάνος εδώ, μια μοναχική φωνή από τον Καραϊσαλίδη, ο οποίος εμψυχώνει τον συμπαίκτη του. Ο Μάνος είναι ήδη στις βολές. Κάνε προπόνηση για μετά, έλα. Ο Τζίο πρέπει να ανεβάσει λίγο ταχύτητα, αλλιώς Κάτσε λίγο. θα δει τον αγώνα από την τηλεόραση. Ο Μάνος αστοχεί. Ο Τζίο τώρα μπαίνει σε ένα επικίνδυνο εμπόδιο. Καλή βολή από τον Μάνο. Θα διώξει πρώτο κύβο ο Μάνος. Ο Τζίο περνάει το γεφύρι του τρόμου. Συνεχίζει, τα βάζει εκεί με την τύχη του. Θα περάσει και το επόμενο εμπόδιο. Ο Μάνος παίρνει θέση χωρίς πίεση προς το παρόν. Λοιπόν, φυλάει εκεί το πόδι το Τζίο, καλά κάνει. Θέλει όμως να προσπαθήσει να στηρίξει την ομάδα του. Δεν θέλει να μείνει εκτός ματσαρισμάτων. Τελευταίο πέρασμα. Ο Μάνος χτυπάει άλλο ένα κυφάκι, ο Σιφάκης πιέζει τον Μάνο Μαλιαρό. Σιφάκης να συνεχίσει. Φτάνει ο Τζίο. Με περπάτημα Τζίο. Για να δούμε. Αν το κάνει αυτό τώρα πραγματικά θα τα έχω δει όλα. Χαμηλά ο Τζίο, η βολή του. Δεύτερο κυβάκι για τον Μάνο. Ο Τζίο ρίχνει χαμηλά. Τρίτο κυβάκι, δεν θα προλάβει ο Τζίο να αντιδράσει. Πόντος για τους επαρχιώτες, 4-3 το σκορ. Δεν είναι εύκολο στο Έλα, τι θες να φωνάξουμε. Δεν είναι εύκολο, παιδιά. Σε μένα, πέρα. Φέρε μου λίγο μια γάζα, κάτι. Περίμενε. Θέλω να κάτσεις. Που έξω από εμάς. Θες να πας να κάτσεις ή να κάτσεις λίγο εδώ σκιά. Να κάτσουμε. Δεν μπορώ να μείνω όρθιος στον νόμο. Αυτό σου λέω, θες εδώ που έχει σκιά. Δεν θέλω να έχω ιδέα πάλι. 4-3 χάνουμε και πάει ο... Τι. Συγγνώμη για το walk-up, αλλά λέω τώρα δεν μπορώ να κάνω. Πώς είσαι. Φίλε, έκανες ό,τι μπορούσες, δεν το συζητάμε καν. Για show τουλάχιστον να κάνω Πονάς τώρα. Για μένα πήγαινα στο γιατρό. Πήγαινε στο γιατρό, Τζίο. Περίμενε, ο Τζίο έχει ασυλία ή παίζει, τι κάνει εδώ. Παίζω. Έκανα τη φάση εδώ, δεν μπορώ να περπατήσω τώρα, τι φάση ρε. Είδαμε και τι κάνουν αυτοί, βγαίνει και ο Μάνος έτσι, τώρα... Οι άλλοι υποθυμούνται επίθετος. Δώσε πέναλτι. Δάχτυλάκια έσπασαν και δεν θέλω να παίξω τώρα. Πέναλτι. Έχουμε τώρα πέναλτι. Δεν λείπεις να κάνεις επίτηδες, δαχτυλάκια δεν σπάμε ή παίζει πέναλτι, τέλος. Ή παίζει πέναλτι. Ναι ρε Τζιο. Δαχτυλάκια δεν σπάμε, σε μένα δεν θα λες δαχτυλάκια σπάμε. Εσύ τι κάνεις όταν πονάς και σε μένα δεν θα λες δαχτυλάκια σπάμε. Εσύ τι κάνεις Σε μένα δεν θα λες δαχτυλάκια γιατί σπάμε. δεν θα πω, γιατί δεν θα πω. Γιατί με σπασμένο δάχτυλο Δαχτυλάκια σπάμε δεν μου λες. Τι θα κάνεις εσύ, Δαχτυλάκια σπάμε δεν μου λες, ηρωνία. Και τι θα κάνεις, Δαχτυλάκια σπάμε δεν μου κάνε λες, κάτι, ηρωνία. έλα και κάνε κάτι. Δαχτυλάκια Αφού είσαι σπάμε, τόσο μάγκας, έλα δαχτυλάκια σπάμε με έλα ηρωνία. εδώ και κάνε κάτι. Δαχτυλάκια σπάμε με Γιάννη, ηρωνία. έλα εδώ.
και κάνει κάτι. Έλα και κάνε κάτι για αυτό που λες. Τόσο μάγκας που είσαι και μιλάς με τσαμπουκά, έλα κάνε κάτι, bro. Εσύ πονοκέφαλο έχεις και δεν παίζεις. Εγώ έχω σπασμένο φώτι πόδι. Σπίτι σου γιατί είναι Ότι ευχαριστώ για όλα από όλους σας. Πέρασα πολύ ωραία εδώ. Και στη δική μου ομάδα που όντως τους αγαπάω, ό,τι και να πούνε η άλλη ομάδα εδώ. Και αυτό, ξέρεις, ήμουνα, I felt, you know, I'm the underdog in this game, you know, big kila, you know, I came in here, though I got 2 wins against the Αφεντικό και τον, ναι, whatever. Το Σπόρο. Το Χρήστο, sorry, ναι, με το Χρήστο, I felt strong, it was good, you know. Και εγώ ελπίζω απλά να έκανα όλους περήφανους, να γουστάρατε την παρέα μου, να ήταν όλα top και να ξέρεις, you know, έχω μια Αγία Τριάδα σε αυτό το παιχνίδι. Πάει Τάκης, James και Τριαντάφυλλος. Ελπίζω τώρα αυτοί να με βάλουν στη τετράδα, you know, να είμαστε. Και τον Πειρατή, by the way, respect Πειρατή. And for Uncle Mikey too, man, for my mama, my daddy and shit, you know, like I hope they're happy, you know. Και να ξέρεις όλα αυτά, this is for my brother, you know. Ο αδερφός μου είναι ο πολύ σημαντικός λόγος που έπρεπα να γυρίσω, τουλάχιστον να προσπαθήσω. You know, τουλάχιστον, I had to try, you know, και να δείξω όντως σε όλα τα παιδιά έξω ότι ό,τι και να πάθεις πρέπει να ξανασηκωθείς και να προσπαθήσεις, you know. Και ό,τι γίνει μετά. Αυτό. Νομίζω αυτό το έδειξες και με τη στάση σου. Πέρασες ένα μήνυμα εκεί έξω. It's the underdog story, you know what I mean? Came out here and I came out here for war. But, you know, ό,τι έγινε, I had a great vibe. Thank you to the whole παραγωγή και τους γιατρούς και όλοι που ήταν εκεί που με βοηθήσανε στο κάθε βήμα με το τραυματισμό. Αυτό, αλλά να ξέρεις, θα ήθελα μία ακόμα σέντρα εκεί με τον Μιχάλη. I'm not gonna lie, μία ακόμα, ρε. Και έπρεπε να γίνει σήμερα. Άμα ήταν μάγκας, έβγαινε μαζί μου σήμερα. Αλλά άφησε το Μάνο να βγει. Αυτό. Άλλο μήνυμα για το κοινό. Τροφή για αργότερα. Ναι. Αυτό. Anyways, respect, man. I feel this is nice, you know. Και I don't know, man. Βλέπω τη Μαντίσα δίπλα κλαίει απαρηγόρητα. Τι έγινε, ρε Μαντίσα, τι έπαθες? Εγώ θέλω να δηλώσω ότι ο Τζίο για μένα και για όλους, τουλάχιστον που τον έχουμε γνωρίσει, Man, good vibes, yo. δεν το κάνει επειδή το θέλει, είναι άθελά του, λόγω του ότι έχει ζήσει στην Αμερική κτλ. Εγώ το μόνο που έχω να πω στο Τζίο είναι respect και τον αγαπώ πολύ και δυστυχώς εμένα θα μου λείψει πάρα πολύ. Και αυτό δεν ήθελα να το ακούσω σίγουρα, ότι θα φύγει. Appreciate you for real. Τζίο, σε λίγο θα αποχωρήσει από το Survivor. Θες να πεις κάτι στην ομάδα σου? Nah, I love y'all, man. Good vibes, yo. For real. Yeah, nah, we had a good vibe. On God, it was dope. You know what I'm saying? Ναι. Yeah. Αυτό. Με τη σειρά είπαμε. You know, θέλω να πω και άμα δεν είχα τραυματιστεί, θα είχαν δύσκολες μέρες μπροστά τους. Ξέρετε. Τζίο, ένας. Yeah, of course. Thank you. Ευχαριστούμε. Δημιουργία. Of course. See you outside. Δημιουργό, συγγνώμη. See you outside. No. Keep sir. See, bro. Big dog. Τους έχω βγάλει όλα παρατσούκλια. Τζίο, τα λέμε έξω, Σαν μάκας είτε μας βάζεις πάνω από σώμα τώρα. 100%, bro. I got you, my boy. Oh, yeah. Thank you for the love. Thank you for helping me. Ποιος δεν κουβαλάει πράγματα να στέει δικαρίδας. Δημιουργία. Μπρο, μου έχεις υποσχεθεί εκπομπή, Δεν το ξεχνάς. Να ξέρεις, εγώ κοιμόμουν ανάμεσα τους δύο δημιουργούς. Αυτοί με προστατεύανε το βράδυ. Εμένα και τον Άλεξ, λέει. Thank you for the love. I appreciate it a lot. Να προσέχεις. Of course. What do I do? I walk out or something? Θα σου ζητήσω να μου φέρεις τη δάδα σου. Your torch. Τη φωτιά. Yo, look what he doing. Εγώ να πω κάτι Γιώργο, πριν φύγει ο Τζίο. Επιτρέπετε? Έλα, Μιχάλη. Επειδή είπε κάτι για τα κιλά του. Μόνο και μπήκε στο παιχνίδι, από μένα respect. Και που γύρισες, πάλι respect. Ξέρω ότι είναι γόνατο. Έχω 3 χειρουργιά, εσύ μπορεί να κοροϊδεύεις. Ξέρω ότι είναι. Είσαι μάγκας και το εννοώ. Χρωστάς βότκα έξω. Thank you. Είπες.
Δώσε ένα respect που σε νίκησα όμως, bro. Come on. Πάω να σου πω ότι το παιχνίδι τελείωσε όταν με κέρδισες. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ, bro. Yeah, yo, thank you guys for real, yo. Χαιρετίσματα για τα φούλα μου. Hell yeah, I got you. Oh my god, 100%, yo. Yes. 100. Love, y'all. Τζίο Καραντώνη, σε ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σου στο φετινό Survivor. Σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο και σίγουρα θα τα πούμε και έξω. Μπορείς να αποχωρήσεις, να είσαι καλά. Thank you. Yes, sir. Τζίο, τα λέμε έξω. Φιλιά, φιλιά. Peace, peace, Να peace. προσέχεις ρε. Yes, sir. Respect, bro.